Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία πως σήμερα ένα σύστημα ασφαλείας είναι περισσότερο αναγκαίο από ποτέ. Μέχρι τώρα, αν χρειαζόσαστε ένα σύστημα συναγερμού, είχατε συνήθως δύο επιλογές, είτε ένα ακριβώς συνήθως ενσύρματο σύστημα, που θα έπρεπε όμως να σας το εγκαταστήσουν επαγγελματίες ηλεκτρολόγοι με επιπλέον επιβάρυνση. Είτε ένα οικονομικό ασύρματο σύστημα το οποίο έρχεται σε kit που παίρνει πολύ χρόνο για να προγραμματιστεί και συνήθως ποτέ δεν ταιριάζει ακριβώς στις ανάγκες σας. Δεν θα ήταν τέλεια εάν μπορούσατε να απολαύσετε τις ωφέλειες και των δύο επιλογών με το μικρότερο κόστος. Σας παρουσιάζουμε τους συναγερμούς Mat Security, που δέχονται και ενσύρματους και ασύρματους αισθητήρες ενώ προγραμματίζονται σύμφωνα με τις ανάγκες σας. Μπορείτε πολύ εύκολα να διαλέξετε μέσω του ηλεκτρονικού μας καταστήματος οποιοδήποτε πακέτο ταιριάζει στο δικό σας χώρο, ενώ οι τεχνικοί μας θα προγραμματίσουν το σύστημα και θα σας το αποστείλουμε την επόμενη εργάσιμη μέρα σε οποιοδήποτε σημείο στην Ελλάδα και Κύπρο. Τα προϊόντα διαθέτουν φωνητικές ελληνικές οδηγίες και αναλυτικές οδηγίες χρήσης και οι αισθητήρες των συναγερμών έχουν κατάλληλη σήμανση για εύκολη αναγνώριση και τοποθέτηση. Δείτε πόσο απλό είναι. Στερεώνετε την κεντρική μονάδα στον τοίχο. Έπειτα, συνδέετε την πρίζα του ρεύματος και το τηλεφωνικό καλώδιο και τοποθετείτε την κάρτα SIM στην υποδοχή της. Τοποθετείτε τις ασύρματες μαγνητικές παγίδες στις πόρτες και τα παράθυρα. Στερεώνετε τα ασύρματα ραντάρ και, τέλος, την εξωτερική σιρήνα. Όπως είδατε, δεν χρειάζεται καθόλου προγραμματισμός, ενώ μπορείτε να αρχίσετε να χρησιμοποιείτε το σύστημά σας αμέσως. Συνεχίζει να φαίνεται περίπλοκο, δεν πειράζει. Σας προσφέρουμε δωρεάν απεριόριστη τηλεφωνική τεχνική υποστήριξη, τόσο κατά την εγκατάσταση όσο και σε τυχόν αλλαγές ή επεκτάσεις μπορεί να χρειαστείτε στο μέλλον. Επισκεφτείτε το www.mat-security.com τώρα για περισσότερες πληροφορίες. Mat Security, ασφάλεια και ευκολία.